Κύριε Πρόεδρε, σας καλωσορίζω στην Αθήνα και σας υποδέχομαι ως τον πρόεδρο της μεγάλης και κοινής χώρας των ΗΠΑ, ο οποίος διακρίνει διεθνώς για την υπεράσπιση του ανθρώπου, της δημοκρατίας και της δικαιοσύνης. Είναι ακριβώς αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία προσδιορίζουν και το μέγεθος της παγκόσμιας αφήξης και εκνοβουλίας. Mr. President, I welcome you back. As the President of that great friendly country, the United States of America, who has won global distinction for defending rights, democracy, and justice. These are the characteristics which define your international acclaim country. Για αυτή την παγκόσμια αφήξη και εκνοβουλία σας, κύριε Πρόεδρε, μαρτυρούν αψευδώς κατά μεταξύ άλλων οι πρωτοβουλίες σας για την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων που δημιουργεί η παγκόσμια βαθιά οικονομική κρίση, η στήριξη του κοινωνικού κράτους δικαίου, η διαχείριση του οξύτατου εθνικών διαστάσεων όπως τεχνητικού προσφυγικού ζητήματος ή πόρους ανθρωπιστικής δικαιοσύνης και η πάταξη της τρομοκρατικής βαρβαρότητας όπως ταιριάζει σε εγκληματίες οι οποίοι διαπράττουν κυριολεκτικώς εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Your acclaim and appeal are, of course, justified by, among others, your initiatives at dealing with the deep global economic crisis, the support of the social rule of law, management of the acute, and, in your own words, epic refugee crisis with humanity and justice, and cracking down on the barbarity of terrorism, dealing in an appropriate manner with punished criminals who commit crimes against humanity. Κύριε Πρόεδρε, οι δύο λαοί μας διατηρούν κυριολεκτικώς ιστορικές σχέσεις φιλίας και συνεργασίας και σε αυτό έχει συμβάλει καθοριστικά η μεγάλη ελληνική ομογένεια στις ΗΠΑ, για την οποία εμείς οι Έλληνες είμαστε υπερήφανοι και εναντί της οποίας τρέφουμε αισθήματα πραγματικής ευγνωμοσύνης. Και εδώ θέλω να σε ευχαριστήσω θερμός για την συμπαράστασή σας, η οποία ξέρω ότι θα συνεχιστεί προς την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό σε αυτή την περίοδο θα αντιμετωπίσουμε αυτή τη βαθιά επώδυνη κρίση για το λαό μας. Και είμαι βέβαιος ότι και ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ, ο κ. Τραμπ, θα συνεχίσει προς την ίδια κατεύθυνση. Mr. President, our peoples are bound by truly historic ties of friendship and cooperation, which have become even stronger thanks to the great Greek American community, of which we Greeks are very proud and for which we always have feelings of great gratitude. With this opportunity, I would like to thank you warmly for your solidarity to Greece and to the Greek people throughout this deep and painful economic and social crisis that our country is suffering. I am certain that your successor, the new President of the United States, Mr. Trump, will continue on the same path. Κύριε Πρόεδρε, η ανθρωπότητα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που διανύει έχει πολλά να ωφεληθεί από τη στενή συνεργασία μεταξύ ΗΠΑ και Ευρώπης. Όμως αυτό το πλαίσιο, οι ΗΠΑ πρέπει να αναφέρουν σε μια Ευρώπη ισχυρή και ευημερούσα. Εμείς οι Έλληνες εργαζόμαστε στην αυτή την κατεύθυνση και ξέρετε ήδη ότι παρά τις τεράστιες θυσίες τις οποίες έχει υποστεί ο ελληνικός λαός, επώδυνες θυσίες για τις αιτίες των οποίων δεν είναι αποκλειστικός υπεύθυνος ο ίδιος, συνεχίζουμε αταλάντευτοι την ευρωπαϊκή μας πορεία εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και εντός Ευρωζώνης. Και συνεργαζόμαστε με τους εταίρους μας εκείνους οι οποίοι θέλουν την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, προς αυτή την ολοκλήρωση, μακριά από κομβικά σύνδρομα και συμπεριφορές οι οποίες προδίδουν, αν θέλετε, έλλειψη στοιχειώδους αλληλεγγύης, η οποία υπονομεύει το ευρωπαϊκό μέλλον. Mr. President, in these difficult times for mankind stands to benefit a great deal from the close and sincere cooperation between the United States and the European Union. We are convinced that the US has every reason to look forward to a strong and prosperous Europe. Greece is committed in this direction, despite the hardship and the huge sacrifices of the people, which, it should be noted, are not only the result of our own errors,
we remain firm on the course of European Union and of the Eurozone. We strive to make all our partners understand that it is our duty to stay on the path of European integration, far from phobic syndromes and lack of solidarity, which can only undermine our common European future. We are deeply inspired by the European ideal and we defend our national interest not only on the basis of international law as a whole, but also on the basis of European primary law and secondary legislation. Ακριβώς επειδή το ευρωπαϊκό ιδεώδες είναι εκείνο το οποίο μας εμπνέει, κύριε Πρόεδρε, ακόμα και τα εθνικά θέματα θα αντιμετωπίζουμε μέσα από το πλαίσιο και θα σας φέρω 3 παραδείγματα τα οποία νομίζω ότι πρέπει να γίνουν γνωστά αυτή τη στιγμή, δεδομένου ότι αποτελούν τις πάγιες θέσεις μας σε αυτό που λέμε τα εθνικά μας θέματα. Πριν απ' όλα ως προς το Κυπριακό. Το Κυπριακό βεβαίως είναι πρωτίστως διεθνές και ευρωπαϊκό ζήτημα. Είμαστε υπέρ της ταχείας επίλυσης του Κυπριακού και της εξέβρεσης μιας δίκαιης και βιώσιμης λύσης. Όμως, αυτή η λύση πρέπει να είναι σύμφωνη με το διεθνές δίκαιο και με το ευρωπαϊκό θεσμικό κεκτημένο. Το θεσμικό κεκτημένο της Ευρώπης όμως δεν αποδέχεται λύσεις συνομοσπονδιακής μορφής, δεν αποδέχεται επίσης στρατεύματα κατοχής, ούτε αναχρονιστικές εγγυήσεις. Δεδομένου ότι κάτι τέτοιο είναι αντίθετο με την έννοια της κυριαρχίας κατά το πρωτογενές ευρωπαϊκό δίκαιο. Και εδώ, κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να καταστεί σαφές ότι εάν δεχόμασταν οποιαδήποτε λύση του Κυπριακού αντίθετη με το ευρωπαϊκό θεσμικό κεκτημένο, θα δημιουργούσαμε ένα εξαιρετικά αρνητικό προηγούμενο για όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βεβαίως ένα προηγούμενο που δεν θα σεβόταν την έννοια της κυριαρχίας των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και κάτι τέτοιο για μας είναι αδιανόητο. We deal with our national issues within this primary and secondary legislation, and therefore I'd like to point out 3 examples of what we call our national issues. The Cyprus issue, which is, of course, first and foremost an international and European issue, can only be resolved through full respect of the European institutional acquis, and we are in favor of a speedy resolution based on a fair and viable solution. The institutional acquis obviously excludes a confederate solution or occupation armies and obsolete guarantees, which deprive the modern concept of sovereignty of its meaning. We should also not forget that the solution of the Cyprus issue that does not respect those facts would create a very negative precedent for the existence and the sovereignty of every member state. This is primary European law, and this precedent could put at risk all of the individual member states. Θεωρούμε δεύτερον αδιανόητη και απαράδεκτη οποιαδήποτε αμφισβήτηση της συνθήκης της Λοζάνης. Η συνθήκη της Λοζάνης είναι μέρος του διεθνούς δικαίου. Οποιαδήποτε αμφισβήτηση της θα σήμαινε αμφισβήτηση των συνόρων όχι μόνο της Ελλάδας αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί, κύριε Πρόεδρε, είναι γνωστό ότι τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι τα σύνορα των κρατών μελών, όπως ορίζεται κυριάρχος από αυτά. Και κάτι τέτοιο επίσης δεν θα μπορούσε να το αποδεχθεί ούτε η Ελλάδα, ούτε βεβαίως και η Ευρωπαϊκή Ένωση. We also deem that any dispute of the Treaty of Lausanne is inconceivable and unacceptable, since it would be a blatant violation of international law, of which the treaty is part, and it would undermine not only the borders of Greece, but also of the European Union, since the borders of the European Union, Mr. President, are the borders of the individual member states. Και τέλος, το γεγονός ότι η γειτονικό κράτος διεκδικεί ένα όνομα το οποίο εκτός από την παραχάραξη της ιστορίας αποπνέει αλυτρωτισμό και σημαίνει αμέσως αλλαγή συνόρων, είναι κάτι αντίθετο προς το διεθνές και το ευρωπαϊκό δίκαιο και αυτή ακριβώς η διεκδίκηση αυτού του ονόματος για τους λόγους που εξήγησα υπονομεύει την ευρωπαϊκή προοπτική αυτού του κράτους μέλους. Finally, the fact that a neighboring state is claiming a name which, besides falsifying history, obviously constitutes irredentist behavior and therefore indirectly questions existing borders. This goes against international and European law and undermines its own European perspective. Κύριε Πρόεδρε, για μια ακόμα φορά σας καλωσορίζω στην Αθήνα και επιφυλάσσομαι στο απόψινό τύπο να προσθέσω εκείνο που αναλογεί
την προσωπικότητά σας και το κύρος σας. Θέλω μόνο τελειώνοντας να σας πω τούτο. Εμείς οι Έλληνες σας θεωρούμε και θα σας θεωρούμε πάντοτε και μετά το τέλος της θητείας σας ως ένα πολιτικό κεφάλαιο παγκόσμιας εμβέλειας και έναν μεγάλο και ειλικρινή φίλο της Ελλάδας και του ελληνικού λαού. Mr. President, I would once again like to welcome you, and I reserve the words that befit your personality and your work for tonight's dinner. I wish you a pleasant stay in Athens, and let me assure you that we Greeks always, even after the end of your term, think of you as a statesman of world class and a great friend of Greece and of the Greek people. Well, Mr. President, I just want to thank you for the warm welcome and thank the Greek people for hosting us here today. I send greetings from all Americans, but as you noted, we have an extraordinary Greek American community that is very excited about this visit. Κύριε Πρόεδρε, πρώτα απ' όλα ευχαριστώ για το θερμό καλωσόρισμα και το θερμό καλωσόρισμα από όλο τον ελληνικό λαό σήμερα. Και παράλληλα φέρνω και τα χαιρετίσματα από την μεγάλη ελληνοαμερικανική κοινότητα στις ΗΠΑ που, όπως ξέρετε, έχουμε πολύ στενούς δεσμούς μαζί της. This, as you noted, will be my last foreign trip, and I thought it was very appropriate for us to visit a great country that is the birthplace of democracy, the source of so many of the ideals and values that helped to build America, and an outstanding Όπως ξέρετε, είναι το τελευταίο μου ταξίδι πριν αποχωρήσω από την Προεδρία και θεώρησα ότι ήταν ένα ταξίδι που έπρεπε να γίνει, να επισκεφτούμε μια χώρα όπου ξεκίνησε η δημοκρατία, η γενέτειρα της δημοκρατίας και όπου υπήρξαν τα ιδεώδη και οι ιδέες που γαλούχησαν επίσης τις ΗΠΑ καθώς δημιουργούνταν. Obviously, Greece has gone through very challenging economic times over the last several years, and it has been the policy of my administration to do everything we can to work with the Greek government and the Greek people to restore growth and optimism and to alleviate hardship. And we are glad to see that progress is being made, although we recognize that there are significant challenges ahead, and we intend to stand shoulder to shoulder with the Greek people throughout this process. Καταλαβαίνουμε ότι μέσα στις δύσκολες οικονομικές συγκυρίες ο ελληνικός λαός έχει υπομείνει αρκετά, αλλά παράλληλα είμαστε σε συνεχή συνεργασία και βλέπουμε ότι ξεκινάει ήδη μια περίοδος που καλυτερεύει η κατάσταση και θα συνεργαστούμε μαζί μου, ούτως ώστε να συνεχιστεί αυτό το πράγμα και παράλληλα θα πρέπει όμως να πούμε ότι εκτός από αυτό υπάρχει αρκετός δρόμος που πρέπει να καλυφθεί ακόμα. We believe that a strong, prosperous and unified Europe is not only good for the people of Europe, but good for the world and good for the United States. And we also believe that it's important that all people have opportunity and inclusion in growth inside of Europe. And part of my message as I travel, not just to Greece, but to meet with other European leaders, is to encourage a process that ensures opportunity for all, particularly for the youth of Europe and youth here in Greece. Η Ηνωμένη Ευρώπη δεν είναι μόνο καλή για τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά είναι κάτι καλό για ολόκληρο τον κόσμο. Και αυτό παράλληλα τι σημαίνει ότι είναι μέρος του μηνύματός μου, ότι θα πρέπει η Ευρώπη να δίνει μια ευκαιρία και στους νέους, αλλά παράλληλα και σε όλους, ούτως ώστε να συμπεριλαμβάνονται και να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες ανά τον κόσμο. I also want to extend the world's appreciation for the humanitarian and compassionate manner that Greece has dealt with the severe migration and refugee crisis that's been taking place. Επίσης, παράλληλα, θα ήθελα να σας συγχαρώ για την συμπόνια και με την ανθρωπιά με την οποία αντιμετωπίσατε και χειρίζεστε τους πρόσφυγες που έρχονται στην Ελλάδα. As I said at the UN Summit on Refugees that I
hosted in September. It's important that we don't have any single country bear the entire burden of these challenges, that all of us are contributing and participating in alleviating suffering and dealing with migration in an orderly and compassionate way, and we have been very glad to partner with the Greek government in managing this situation appropriately. Όπως ανέφερα και στη Σύνοδο Κορυφής των Ηνωμένων Εθνών το Σεπτέμβριο, το θέμα των προσφύγων δεν είναι θέμα μόνο ενός κράτους. Είναι θέμα όλων μας. Και γι' αυτό λοιπόν συνεργαζόμαστε με όλες τις χώρες και φυσικά και με την Ελλάδα, ώστε να υπάρξει ένας διαχειρίσιμος τρόπος όχι μόνο για τους πρόσφυγες αλλά και για τους μετανάστες και ούτως ώστε να συνεχιστεί αυτό το πράγμα με μια κάποια τάξη. And finally, whether it's dealing with terrorism, addressing some of the challenges that are recurring in the Middle East, hosting our naval vessels, cooperation in the Aegean Sea, the strong NATO relationship between the United States and Greece is of the utmost importance. And I want to reaffirm not only our appreciation for the Greek people in that alliance, but underscore how important we consider the transatlantic alliance. It continues to be a cornerstone of our security that is unwavering, and it is something that provides significant continuity, even as we see a transition of governments in the United States. Across Democratic and Republican administrations, there's a recognition that the NATO alliance is absolutely vital, and the transatlantic relationship is the cornerstone of our mutual security as well as prosperity. Όσον αφορά την τρομοκρατία στη Μέση Ανατολή, θα πρέπει να πούμε ότι εκτιμούμε ιδιαίτερα τις διευκολύνσεις στο Αιγαίο, στα σκάφη των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ, και επίσης στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ εκτιμούμε την συνεργασία με την Ελλάδα. Θεωρούμε ότι και ευχαριστούμε μάλλον την Ελλάδα για την όλη της προσφορά στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, της συμμαχίας του ΝΑΤΟ, και παράλληλα πρέπει να υπογραμμίσουμε ότι καθώς ακόμη αυτή η μετάβαση γίνεται από τους δημοκρατικούς στους ρεπουμπλικάνους στις ΗΠΑ, το θέμα του ΝΑΤΟ είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι θα υπάρξει αυτή η συνέχιση της ίδιας πολιτικής όσον αφορά την συμμαχία. So in addition to the formal meetings, I also hope to get a chance to see the Acropolis, because if you come to Greece, you got to do a little bit of sightseeing. Και φυσικά στη συνέχεια της επίσκεψής μου ευελπιστώ και προσβλέπω στην επίσκεψή μου στην Ακρόπολη, γιατί αν είναι κάποιος στην Ελλάδα είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να δει. So thank you again for your very gracious hospitality, and thanks to the Greek people for the friendship and the partnership that has made both our countries stronger. Και έτσι λοιπόν σας ευχαριστώ και πάλι για την φιλοξενία, την υποδοχή, και να ευχαριστήσω τον ελληνικό λαό για την φιλία και τη συνεργασία, γιατί αυτά κάνουν τον κόσμο μας καλύτερο.